έμπορος κάποτε μια φορά στην εξοχική κόρη του ζούσαν μια χαρά. Ο έμπορος έκανε ταξίδια συχνά, ένα βράδυ ήταν στο δάσος η νύχτα βαριά. Γιατί καλό μου άλογο τόσο πολύ τρέχεις, γιατί είσαι τρομαγμένο και να ξέρα τι έχεις. Το άλογο σταματά να τρέχει με ταραχή, ο πατέρας ιδέει πως καλά έχει χαθεί. Όπου ένα κάστρο έρημο φοβερό, μπήκε μέσα, είδε το τραπέζι τροτρό. Τώρα που έφαγα θέλω να πάω να κοιμηθώ, το πρωί θα κόψω ρόδο για την κόρη που αγαπώ. Έφαγες, κοιμήθηκες και ρόδο θες να κλέψεις. Αλίμονο λυπήσουμε αν θανάτου έχεις βλέψεις. Πήρα ένα ρόδο για να δώσω στο παιδί μου, άσε να τη χαιρετήσω πριν να πάρεις τη ζωή μου. Ο πατέρας γύρισε τα πόλα στο παιδί του και η κόρη είπε ότι θα πάει εκεί μαζί του. Άσε τον πατέρα μου εδώ, εγώ θα μείνω. Εντάξει, αποφάσεις να φύγεις, δεν σ' αφήνω. Όχι κόρη μου, δεν θέλω να γίνει έτσι. Ο πατέρας αφού δάκρυσε άρχισε να τρέχει. Σ' αγαπώ κόρη μου, σ' αγαπώ. Ο καιρός πέρναγε και η πεντάμορφη άρχισε σιγά σιγά να συμπαθεί το τέρας, που ήταν πάρα πολύ ερωτευμένο μαζί της. Το τέρας περίμενε με πάρα πολύ υπομονή την αποδοχή και έκανε όνειρα και πολλές όμορφες σκέψεις για εκείνη. Όλα αυτά φαινόντουσαν στην εξαιρετική συμπεριφορά του. Τέρας, σε φοβάμαι. Είσαι ευγενικός και είσαι πάντα με ήθος και ο τρόπος συνετός. Μήπως θες πεντάμορφη τώρα να παντρευτούμε. Το πατέρα μου να δω και το θέμα αυτό θα δούμε. Το πατέρα βγήκε άρρωστο βαριά, του έλειπε η κόρη του, έλειπε αγκαλιά. Κι έτσι μείναν μέρες με τον παπά της και γύρισε στο κάστρο και του έδωσε ματιά της. Τέρας, γιατί πεθαίνεις, σε φάγει ο καημός. Τώρα νιώθω πως για μένα είσαι μοναδικός. Συγχώρα με, παρακαλώ πάρα πολύ. Σου έχω πολύ αγάπη, θα σου δώσω ένα φιλί. Αμέσως η πεντάμορφη φίλησε το τέρας και αυτός έγινε πρίγκιπας ο κάθαρος αστέρας. Πεντάμορφη μια μάγισσα μ' είχε καταραστεί και μόνο αν μ' αγαπούσε κοπέλα πολύ καλή, μόνο τότε τα μάγια μου θα λυνόντουσαν. Και άμα σε παντρεύτηκαν αφού πολύ αγαπιόντουσαν. Έτσι λοιπόν παιδάκια, το τέρας έγινε ένας πανέμορφος πρίγκιπας. Και αυτό ήταν μια μεγάλη έκπληξη για την πεντάμορφη. Το τέρας πέρα από την επιλεκτική καρδιά του, στο τέλος ήταν ο πρίγκιπας των ονείρων της πεντάμορφης. Και τον ερωτεύτηκε διπλά και ζήσανε μαζί, πάντα αγαπημένοι. Η αγάπη στην καρδιά αλλάζει τους ανθρώπους, η αγάπη και η ελπίδα σε πάει σε άλλους τόπους. Σε τόπους όμως που τα όνειρα μας ζουν, υπάρχει πάντα αγάπη για αυτούς